Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο. Σήμερα θα πάρουμε τηλέφωνο το Chris ASMR. Όποιοι δεν ξέρετε, το Chris ASMR είναι αυτός που τρώει 100 κιλά την ημέρα μπέργκερ. Χοντρός, έχω ξαναμιλήσει μαζί του, perquè είναι τέτοιο μαλλί. Και πάμε να το πάρουμε. Στα 30 likes λέω τον αριθμό του. Καλή, κάντε λίγο στοιχεία μάγκες. Ναι. Ναι, είσαι στο Chris ASMR. Εγώ είμαι. Μπορείτε λίγο να βάλετε το τηλέφωνο σε αυτή γιατί δεν σας ακούω καλά. Δεν σας ακούω καλά, με ακούτε εσείς? Εγώ είμαι Πέτρο. Με θυμάσαι, είμαι ο Ανδρέας. Γεια σου Ανδρέα. Καλά είστε? Καλά εσύ? Καλά κι εμείς εδώ. Κάνουμε ένα βιντεάκι στο YouTube, πείτε γεια στα παιδιά. Είμαστε Γεια σας, live. γεια σας, γεια σας. Εσείς πώς πάτε, καλά είστε? Καλά και εγώ, ναι. Σήμερα τι θα φάτε? Εμείς φάγαμε, θα ψήσουμε κρέας. Ναι, και εγώ ένα κότσο και κάτι γεμιστά. Πολύ ωραίο. Ναι, για μεσημεριανό, για πρωινό μέλι. Εγώ για πρωινό έφαγα μαρμελάδα, φρυγανιές και γάλα. Ωραίος, ωραίος. Όταν τρώω βλέπω τα βίντεά σας και μου ανοίγετε την όρεξη. Ευχαριστώ, εντάξει, θα σας πάρω πιο μετά τηλέφωνο. Έγινε, να είσαι καλά, γεια σου. Γεια, φιλάκια. Παιδιά, το είδατε! Είδατε, εγώ πάντα ξέρω όλα τα τηλέφωνα. Στα 100 likes λέω και του Channel Skills. Πάμε, κάντε like και subscribe και τσεκάρτε το επόμενο βίντεο.